παιδιά, και με παίξουμε, παίζουμε Minecraft, τη σειρά μας, την πρώτη σειρά Minecraft τέλος πάντων, και με έβγαλε σε 1,7 biome και έβαλα αρχικό σεντούκι. Ας πάρουμε τα πράγματα, δεν είναι και τόσο καλά. Παίζω peaceful το πρώτο επεισόδιο, το ξέρετε, πίσω θα είναι το πρώτο επεισόδιο, αλλά μετά θα το βάλω easy και μετά normal. Το βρω food και τα λοιπά. Θα έχω μόνο δύο μήλα και δύο ψωνιά μόνο. Και αυτό είναι moss cobblestone. Ας πάρουμε λίγο. Πιστεύω ότι καταλάβετε, δεν έχω κάνει το textbook που μου το αλλάζει, αλλά ας βάλω. Μην το default. Θα βάλω το web που το έχω κάνει edit. Είναι το web, απλά το έχω κάνει λίγο edit. Τα βίλα τα έχω κάνει βελανίδια. Και πολλά άλλα. Βασικά δεν έχω αλλάξει πολύ. Έχω αλλάξει και το σπαθί, νομίζω, μόνο αυτά. Και την μπάρα από κάτω. Το έχω κάνει έτσι, με σκιές. Οπότε boom. Αυτό είναι τα καινούργια δέντρα. Με πώς λένε αυτό το wood. Είμαι spruce wood. Είναι διπλό. Όπως το, πώς λένε, το dark oak. Πολύ το moss cobblestone. Φτάνει για το Zimalis Gaming που του αρέσει το moss cobblestone. Του πω καμιά 64. Όχι, κοιτάξτε, πλάκα. Συγγνώμη. Άμμο του. Δεν τα άσπασα. Αυτό για να το πάρουμε θέλει σύντλαξ, οπότε γαμώ το. Δεν μου έρχεται κανένα axe στο bone chest. Όχι, να μην μου έχει. Πάρω 11. Φτάνουν. Έχω και αυτά τα wood. Και αυτά. Οπότε φτάνουν. Θα μπορούμε λίγο mossy cobblestone. Και μετά μπορούμε λίγο κανονικό stone. Cobblestone. Sorry. Mossy cobblestone. Mossy cobblestone. Mossy cobblestone. Το αδερφού μου του αρέσει το glowstone. Λέω το τραγουδάει, βασικά περισσότερο τραγουδάει mossy cobblestone και λιγότερο glowstone. Έχω καμιά 50, 45, μια 44 πήρα. Εντάξει, μισό εδώ πήγα για να πάρουμε και λίγο cobblestone. Όχι μόσε κόμπλε. Όχι μόσε cobblestone.
με λίγο κομπλεστόνε. Για να έχουμε food. Fuck yeah. Εντάξει, θα μου πείτε. Τι. Θα μου πείτε. Έχεις food. Έχεις 2 ψωμιά και 2 βελανίδια. 2 άπλες. Κάνα σταυρός. Τι κάνεις εδώ. Χαλάς το σταυρό. Τι κάνεις. Λούκι. Δεν τους πάω. Έχω 45. Μια χαρά. Σαν εδώ ένα chest. Να μπερδεύτηκε ο κόσμος για να μου βάλει 2 bonus. Κόμπλεστόνε βρήκα και σπηλιά. Και κόλεστόνε. Και κόλεστόνε βρήκα. Ένα diamond. Ένα πέδελο pickaxe. Με sticks. Τι κάνω. Time to strike θέλω να πάρω. Με παίρνω σπαθί. Κάτσε δεν έχω κάνει το stone σπαθί. Και έχω... Ναι, εγώ το έχω κάνει. Άρα δεν το έχω κάνει. Ό,τι κατά μου αρέσει πάρα πολύ. Το gravel νομίζω ήταν iron. Ωραίο iron. Λοιπόν, βρήκαμε... Και το gravel έχω αλλάξει. Το έκανα στην alpha version του Minecraft. Νομίζω. Ή όχι. Δεν θυμάμαι. Στον παρέλθον του Zorbo Gamer. Πάμε εδώ το gravel που πήγα. Βάλτε τόρτσες ρε. Όχι, δεν το έχω αλλάξει. Τον περισσότερο του Zorbo Gamer RP. Και έχεις. Α, είναι ίδια. Να κάνω το αρχικό μου σπίτι. Αλλά πρώτα. Όχι. Να κλείσω με moss cobblestone. Θέλω 8 και άλλα 10. 18. Και που είναι τα 18 γάματα. Γαμάτα, άλλο ένα. Πάρε 20 πέρα. Πάρε 23. Πάρε 25. Και 25. Πάρε... Όχι, εντάξει, το φούρνο γιατί να φτιάξω. Αφού δεν έχω τίποτα να ψήσω. Έτσι γουστάρω να φτιάξω το φούρνο. Παιδιά, κλείνω, δεν έχω βρει καν food. Έχω 2 κολοκύθια πήγα να πω. 2 apps που το έχουν βελανίδια. Τίποτα το σημαντικό. Απλά σκάσω. Δεν έρχεται τίποτα ιδιαίτερα αυτό το επεισόδιο. Νομίζω ότι όλα αυτά ήταν... Όταν πέρασα από εδώ νομίζω ότι όλα αυτά ήταν όμως cobblestone. Αυτό είναι μόση! Cobblestone. Άμα το λαιμό μου... Όχι.
Ωραία. Να το κλείσουμε εδώ. Δεν ξέρω πόσο γύφτος. Πόσο γυφτιάζω. Πόσο γύφτος. Δεν ξέρω τι κάνω. Για να μην έρθει τέρατα. Ωστικά δεν είμαι γύφτος, δεν θέλω να έρθουν τέρατα. Δεν βλέπω την τύφλα μου τώρα. Έψα τα φώτα και δεν βλέπω την τύφλα μου. Δεν θέλω να πήγαινε γαμίσου. Πολύ έξυπνος είμαι. Είδατε πόσο έξυπνος είμαι? Ναι, είμαι πολύ έξυπνος. Γιατί όχι? Βάμω το. Συγγνώμη. Και ο φούρνος που είναι? Να το. Πούντος. Εκεί είναι. Οκ. Πήγαινε να γαμίσου. Ωραία. Πήγαινε να γαμίθεις. Με τα μισά του μισού, το μισό κάνω τόρτσις και με περισσεύει ένα στικ. Yay, έχουμε τόρτσις. Πήγαινε να γαμίσου. Έχουμε τόρτσις ρε γάμο τώρα παιδιά. Έβαλαμε εδώ μέσα ό,τι θα χρειαζόμαστε για να κλείσουμε το επεισόδιο. Μου δώψω μια μανάτα. Γελο και swag, όλο και γιόλο swag. Λοιπόν, αυτό ήταν το επεισόδιο για σήμερα. Αν σας άρεσε, να κάνετε like, αν σας κάνετε subscribe και comment για το τι παιχνίδι θέλετε να παίξω. Γιούπι ρε, πείτε μου τι παιχνίδι θέλετε να παίξω, γιατί εντάξει, bye.